Ο άνθρωπος ζητάει να βρει στοιχεία της ταυτότητός του αναζητώντας το παρελθόν. Με ποιο τρόπο μπορεί η γνωριμία με το παρελθόν να μας βοηθήσει στο πώς ζούμε σήμερα, λοιπόν? Τι είναι ο βιβλικός τουρισμός? Η πατρίδα μας είναι ένας βιβλικός τόπος. Στον ελλαδικό χώρο και ειδικά στην πόλη των Αθηνών γεννήθηκε ο πολιτισμός της δημοκρατίας. Στην Αθήνα διαμορφώνεται ο δυτικός τρόπος σκέψης με ανθρώπους σαν τον Σωκράτη, σαν τον Πλάτωνα, σαν τον Αριστοτέλη και πολλούς άλλους. Και έχουμε τον περίφημο λόγο του Αποστόλου Παύλου στους Αθηναίους φιλοσόφους που εκφωνήθηκε στον Άριο Πάγο. Τον άνθρωπο πάντα τον εφοβίζει και θα τον εφοβίζει ο θάνατος. Ο κάθε άνθρωπος έχει μέσα του μία νοσταλγία, τη νοσταλγία του χαμένου παράδεισου. Η μυθολογία εισάγει τον άνθρωπο σε αρχές που ο άνθρωπος ακόμα δεν τις κατέχει. Έχετε δει από τις ξεναγήσεις σας κάποιον επισκέπτη να φεύγει αλλαγμένος? Όταν λοιπόν βρίσκεται στο χώρο που τα γεγονότα διαδραματίστηκαν, τότε αυτό λειτουργεί αποκαλυπτικά σε αυτόν. Η ιστορία μας δείχνει ότι ο άνθρωπος θέλει πάντα το κάτι περισσότερο, την εξέλιξη, την ανάπτυξη. Τι προβλέπετε ή τι επιθυμείτε εσείς να είναι το επόμενο για τη γενιά μας και τις επόμενες γενιές? Καλώς ήρθες στο Κάτι Περισσότερο. Είμαι η Δέσποινα και στόχος του podcast είναι να μας εμπνεύσει να σκεφτούμε και να ζήσουμε κάτι περισσότερο. Αυτό θα γίνεται μέσα από συζητήσεις που παίρνουν αφορμή από την καθημερινότητα, αλλά και με καλεσμένους που η ιστορία τους αποτελεί έμπνευση. Κύριε Κώστα, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Καλώς σας βρήκα. Χαρά μου και τιμή μου να είμαι μαζί σας. Είστε λοιπόν ξεναγός στο επάγγελμα. Πόσα χρόνια κάνετε αυτή τη δουλειά? Πάνω από 25. Πάνω από 25. Θα έχουν περάσει πολλοί άνθρωποι από διάφορες χώρες στα χέρια σας. Οπότε θέλω να σας ρωτήσω, γιατί πηγαίνει κάποιος να δει μνημεία, ιστορικούς τόπους ή μέρη με ιδιαίτερο νόημα? Νομίζω ότι ο άνθρωπος είναι πολίτης της γης και πέρα από την ευχαρίστηση του να δει καινούργια πράγματα, ζητάει να βρει στοιχεία της ταυτότητός του αναζητώντας το παρελθόν. Και έτσι τον βλέπουμε να ψάχνει τα μνημεία, τους αρχαιολογικούς χώρους, τα μουσεία, προσπαθώντας να δει την πολιτισμική του ταυτότητα. Οπότε δεν είμαστε μόνο αυτό που είμαστε σήμερα, είμαστε και το παρελθόν μας και βέβαια, ο τόπος μας εν μέρει. Και όχι μόνο ο τόπος μας. Ο πολιτισμός δεν είναι στεγανός. Ο πολιτισμός είναι ένα στοιχείο το οποίο διαχέεται και το οποίο αναμειγνύεται και το οποίο γίνεται αφορμή και τρόπος ώστε ο άνθρωπος να σχηματίσει το ήθος του. Και δεν περιορίζεται στενά γεωγραφικά όταν λέμε Ακριβώς. ο τόπος μας. Είμαστε πια σε μια εποχή παγκοσμιοποίησης Και με το παραπάνω. Ταξίδευαν οι άνθρωποι, ταξίδευε και ο πολιτισμός τους. Σωστά. Με ποιο τρόπο μπορεί η γνωριμία με το παρελθόν να μας βοηθήσει στο πώς ζούμε σήμερα, λοιπόν? Πρώτα απ' όλα, ο άνθρωπος παραμένει ο ίδιος ηθικά και υπαρξιακά, παρά την τεχνολογική διαφοροποίηση που βλέπουμε ειδικά τα τελευταία χρόνια και την ανάπτυξη. Ο άνθρωπος είναι ο ίδιος, τον απασχολούν τα ίδια ζητήματα, τα ίδια προβλήματα, οι ίδιοι φόβοι, οι ίδιες ανασφάλειες. Το να δούμε την ιστορία ανθρώπων του παρελθόντος και να δούμε πως ο άνθρωπος αυτός αντιμετώπισε αυτά τα προβλήματα, αυτούς τους φόβους και αυτές τις ανασφάλειες, μας βοηθάει να μάθουμε από τα λάθη αλλά και από τις ορθές αποφάσεις που έχουν πάρθει στο παρελθόν. Και αυτό το πράγμα θα πρέπει να μας βοηθάει
εμείς να ανακατευθύνουμε διαρκώς τη μικρή μας ζωή πάνω σε αυτό το πλανήτη, η οποία είναι μονήρης, πηγαίνει μόνο προς μία κατεύθυνση, ακολουθώντας το χρόνο. Εσείς κάνετε και περισσότερες ξεναγήσεις με βάση το βιβλικό τουρισμό. Θέλετε να μας πείτε με απλά λόγια τι είναι ο βιβλικός τουρισμός? Στην πατρίδα μας η έννοια του βιβλικού τουρισμού δεν είναι και τόσο ξεκάθαρη, παρά το γεγονός ότι η πατρίδα μας είναι ένας βιβλικός τόπος, ένας βιβλικός χώρος. Όταν λέμε Άγιοι τόποι δεν είναι μόνο η Μέση Ανατολή, εκεί που έγιναν τα γεγονότα της βίβλου, αλλά είναι και η Ελλάδα, είναι και η Τουρκία, είναι και οι χώροι εκείνοι και οι πόλεις εκείνες τις οποίες επισκέφτηκαν οι πρόδρομοι του χριστιανισμού, όπως ο Απόστολος Παύλος. Στην Ελλάδα σήμερα μιλάμε κυρίως για θρησκευτικό τουρισμό, αλλά ο θρησκευτικός τουρισμός είναι τουρισμός που απευθύνεται και κατευθύνει τον κόσμο σε θρησκευτικά μνημεία, σε εκκλησίες, σε μοναστήρια, σε τζαμινιά, σε συναγωγές. Ο βιβλικός τουρισμός στοχεύει σε αρχαιολογικούς χώρους και σε μουσεία, τα οποία έχουν άμεση σχέση με την Καινή Διαθήκη, κυρίως για την Ελλάδα, και ευρύτερα με τη βίβλο, όταν θέλουμε να μιλήσουμε για βιβλικό τουρισμό. Οπότε πηγαίνετε σε τόπους που έχουν μια αξία για την πορεία της χριστιανικής πίστης. Όχι ακριβώς για την πορεία, αλλά για την έναρξη. Δηλαδή θα πάμε στους Φιλίππους. Η Φίλιππη είναι ένας αρχαιολογικός χώρος, ο οποίος αρχαιολογικός χώρος συνδέεται με τον ερχομό του χριστιανισμού από την Ασία στην Ευρώπη. Εκεί ο Απόστολος Παύλος ίδρυσε την πρώτη χριστιανική κοινότητα. Θα πάμε να δούμε την αρχαία αγορά της Θεσσαλονίκης, η οποία αναφέρεται στις πράξεις των Αποστόλων ως τόπος στον οποίο διαδραματίστηκαν κάποια γεγονότα, ή την εβραϊκή συνοικία της Βέρειας και τη συναγωγή. Θα δούμε την Κόρινθο, θα δούμε την Αθήνα, την αρχαία αγορά της Αθήνας. Βέβαια, κανείς δεν αποκλείει την επίσκεψη σε θρησκευτικά μνημεία, αλλά ο στόχος είναι κυρίως αρχαιολογική χώρη. Θα ήθελα να μας συνδέσετε έτσι λίγο την ελληνική κουλτούρα, τη φιλοσοφία, τον πολιτισμό με τη χριστιανική. Σίγουρα η σχέση των δύο είναι αναμφισβήτητη. Το θέμα είναι από ποια όψη βλέπει ο παρατηρητής το ποτάμι που κυλάει μπροστά του, σε ποια όχθη στέκεται, στην όχθη της πίστης ή στην όχθη της αμφισβήτησης. Είναι γεγονός ότι στον ελλαδικό χώρο και ειδικά στην πόλη των Αθηνών δημιουργήθηκαν συνθήκες και γεννήθηκε ο πολιτισμός της δημοκρατίας, ο οποίος ονομάστηκε αργότερα από τους Ρωμαίους κλασικός πολιτισμός, που έφερε στο ανώτατο επίπεδο τον απλό άνθρωπο, όπως είναι σαν ελεύθερο πολίτη, σαν πολίτη που εμπλέκεται άμεσα στη δημόσια ζωή, που έχει λόγο στη δημόσια ζωή και που ψηφίζει. Το μήνυμα του χριστιανισμού απευθύνεται στον κάθε άνθρωπο ξεχωριστά και προσωπικά, και είναι το μήνυμα της αγάπης του Θεού προς τον άνθρωπο. Ήταν πολύ σημαντικό λοιπόν να περάσουμε από τις βασιλικές οικογένειες και την αριστοκρατία, η οποία παρήχε τις προσωπικότητες της απότερης αρχαιότητας, στον απλό άνθρωπο. Πιο πριν δηλαδή υπήρχε κατηγοριοποίηση των ανθρώπων. Ότι υπήρχαν οι ανώτερες τάξεις. Πρέπει να είσαι ευγενής,
να είσαι αριστοκράτης για να γραφτεί κάπου το όνομά σου. Οι απλοί άνθρωποι ήταν νούμερα στο στρατό και στη βαριά εργασία. Έρχεται λοιπόν η Αθηναϊκή Δημοκρατία, η οποία κάνει τον άνθρωπο πάντων μέτρων άνθρωπος, και παρουσιάζει τα ανθρώπινα δικαιώματα και δίνει βάση και αξία, ανυπολόγιστη αξία, μοναδική αξία στον ιδιώτη, στον άνθρωπο ο οποίος στέκεται υπεύθυνος για την πατρίδα του, στέκεται υπεύθυνος για το χώρο του, στέκεται υπεύθυνος για τα γεγονότα που συμβαίνουν γύρω του, καλείται να πάρει θέση, καλείται να ψηφίσει, καλείται να αποφασίσει και να χαράξει το μέλλον του τόπου αυτού. Αυτό δίνει μια τελείως διαφορετική προσέγγιση στον άνθρωπο, η οποία γίνεται βάση αργότερα στον χριστιανισμό. Ο χριστιανισμός απευθύνεται στον άνθρωπο, όχι στις μάζες, στον άνθρωπο, και του λέει ότι ξέρεις, ο Θεός σε αγαπάει. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που μας λέτε, έτσι, ότι από πριν βλέπω από τη μετάβαση σε ο άνθρωπος των κατώτερων κοινωνικών στρωμάτων να είναι ένα χρηστικό εργαλείο, ο αγρότης, ο δούλος, ο άνθρωπος που θα κάνει, θα παράγει έργο και δουλειά, και μετά γίνεται ένα πολύτιμο όν, ας πούμε, όταν ψηφίζει, όταν παίρνει την αξία αυτή που μας περιγράψατε, είναι στην ίδια κατηγορία πια με τον ευγενή, τον πλούσιο, σαν υπόσταση. Σωστά αυτό μας είπατε? Σαν αξία. Σαν αξία. Η ανθρώπινη αξία αλλάζει εντελώς προσέγγιση. Ο άνθρωπος γίνεται διάνοια, γίνεται σκεπτόμενος. Υπάρχει κάποιος τόπος ή κάποια ιστορία που αγγίζει εσάς ιδιαίτερα? Με συγκινεί ιδιαίτερα η Αθήνα. Αυτό το μικρό χωριό του 7ου αιώνα π.Χ., το φτωχό, το στραμμένο προς τη θάλασσα, που ξαφνικά γίνεται το κέντρο και το επίκεντρο εξελίξεων, παρατήρησης, επιδράσεων όλου του αρχαίου κόσμου. Η Αθήνα είναι το μέρος, είναι ο χώρος από όπου ξεκινάει η μετάβαση από τη μοναρχία επίσημα σε άλλα πολιτεύματα, μια διαδικασία που κράτησε περίπου 2 αιώνες για να καταλήξει στην Αθηναϊκή Δημοκρατία του 5ου αιώνα π.Χ. Στην Αθήνα διαμορφώνεται ο δυτικός τρόπος σκέψης με ανθρώπους σαν τον Σωκράτη, σαν τον Πλάτωνα, σαν τον Αριστοτέλη και πολλούς άλλους, και στην Αθήνα γίνεται η μεγάλη συνάντηση του δυτικού τρόπου σκέψης με το μήνυμα του χριστιανισμού, όταν ο Απόστολος Παύλος συναντάει στην αγορά των Αθηνών τους Αθηναίους φιλοσόφους, οι οποίοι τον καλούν να ακούσουν τις απόψεις τους στον Άριο Πάγο, και έχουμε τον περίφημο λόγο του Αποστόλου Παύλου στους Αθηναίους φιλοσόφους που εκφωνήθηκε στον Άριο Πάγο. Το οποίο τι λέει με λίγα λόγια, για πείτε μας μια περίληψη για όποιον δεν έχει ακούσει. Ο λόγος του Αποστόλου Παύλου στον Άριο Πάγο είναι ένας λόγος ο οποίος διαρκεί λιγότερο από 2 λεπτά. Μέσα στα 2 αυτά λεπτά ο Απόστολος Παύλος μιλάει από τη δημιουργία μέχρι την τελική κρίση και αναλύει το μήνυμα του χριστιανισμού χωρίς να χρησιμοποιήσει καθόλου την Παλαιά Διαθήκη. Απέναντίας μας εκπλήσει ότι χρησιμοποιεί 2 πολύ σημαντικούς στοικούς φιλοσόφους, μάλιστα τον 2ο και τον 3ο προέδρους της Στοάς, τον Κλεάνθη και τον Άρατο, και ξέρει ότι είναι ποιητές, και στηρίζει αυτό που θέλει να πει στους Αθηναίους πάνω
σε αυτό που οι Αθηναίοι ήδη γνώριζαν. Και τον βλέπουμε στο λόγο αυτό να δένει το μήνυμα του χριστιανισμού με την αρχαία αντίληψη περί θεότητος, αγνώστου Θεού, προσοκρατικές αντιλήψεις για το μέγα μαθηματικό νου, για τον κοσμοποιό, για τον άγνωστο Θεό, και να το φέρνει στα πλαίσια της εποχής του και να παρουσιάζει τον Ιησού Χριστό χωρίς καν να τον κατονομάσει μέσα σε αυτό το αριστούργημα ρητορικής που είναι ο λόγος του πάνω στον Άριο Πάγο. Άρα είχαν οι άνθρωποι ήδη αυτή την ανάγκη, αυτό το κενό, ας πούμε, που ήρθε να καλύψει ο Απόστολος Παύλος με το μήνυμά του. Το είχαν όμως δομήσει, το είχαν φέρει σε ένα μήνυμα που δεν μπορούσαν να καταλάβουν ακριβώς και τον ονόμασαν άγνωστο Θεό. Θα πρέπει να πούμε δύο πράγματα για τους προσοκρατικούς φιλοσόφους της Μικράς Ασίας για να καταλάβουμε ακριβώς αυτό το ζήτημα το οποίο θίγεται τώρα. Τον 6ο αιώνα π.Χ., κυρίως στην πόλη της Εφέσου και της Μιλήτου, έχουμε διανοητές οι οποίοι βλέπουν τη φύση και η φύση τους καταγοητεύει, τους αφήνει έκπληκτους, την βλέπουν με δέος και παράλληλα διαπιστώνουν ότι ο μύθος δεν είναι επαρκής για να δώσει εξήγηση του τι είναι η φύση. Μελετώντας τη φύση καταλήγουν στο συμπέρασμα πως είναι ένα καλλιτέχνημα, ένα μαθηματικό καλλιτέχνημα ενιαίο μέσα στο οποίο παίρνουν και αυτοί μέρος και είναι οι πρώτοι που ονομάζουν τη φύση κόσμημα, κόσμο. Ονομάζονται φιλόσοφοι και είναι οι πρώτοι φιλόσοφοι γιατί περνάνε από το απτό και το ορατό στο αόρατο και το αφηρημένο με το ερώτημα εάν η φύση που μας περιβάλλει είναι κόσμος, είναι κόσμημα, είναι μαθηματικό κόσμημα, τότε ποιος είναι ο κοσμοποιός. Στην αναζήτησή τους για τον κοσμοποιό καταλήγουν σε ένα είδος μονοθεϊσμού. Καταλήγουν στην ύπαρξη του μεγάλου μαθηματικού νοός, του κοσμοποιού, που αναζητώντας να βρουν το προφίλ του καταλήγουν στον άγνωστο Θεό. Όλα δηλαδή έχουν μια γραμμή. Ναι, δεν μπορείς να τα δεις ανεξάρτητα, αποκομμένα από το τι προηγήθηκε. Η δίψα του ανθρώπου είναι πάντοτε η ίδια. Το πρόβλημα του ανθρώπου, το υπαρξιακό, είναι πάντοτε το ίδιο. Ο άνθρωπος δεν έχει αλλάξει. Τον άνθρωπο πάντα τον εφοβίζει και θα τον εφοβίζει ο θάνατος, το άγνωστο πίσω από τον θάνατο, η ανασφάλεια του τι μας περιμένει στη ζωή, ποια είναι η μοίρα μας στη ζωή. Και όλη αυτή η υπαρξιακή αναζήτηση στρέφεται με έναν ιδιαίτερο τρόπο την εποχή των προσοκρατικών στον μέγα μαθηματικό νου. Ποιος είναι πίσω από όλα? Σίγουρα είναι μια διάνοια που με μαθηματικό τρόπο, γιατί βλέπουν μαθηματικά παντού στη φύση, με μαθηματικό τρόπο έχει τάξει τα πάντα και τα συντηρεί. Ο Απόστολος Παύλος το γνωρίζει αυτό. Και ο Απόστολος Παύλος γνωρίζει επίσης πως ιστορικά συνδέεται αυτή η αντίληψη στην Αθήνα με έναν συγκεκριμένο βωμό αφιερωμένο στον άγνωστο Θεό. Μια ιστορία η οποία πηγαίνει πίσω στα χρόνια των τυράννων των Αθηνών και στην απόπειρα του Κύλωνα να ιδρύσει στην Αθήνα δικτατορία, τυραννία, το Κυλώνιον Άγος, την κατάρα που έπεσε πάνω στην Αθήνα με τη δολοφονία του Κύλωνα και των οπαδών του μέσα στην Ακρόπολη και την αναζήτηση βοήθειας των Αθηναίων για καθαρμό
στον Επιμενίδη, ο οποίος τους μιλάει για έναν Θεό που δεν έχει ικανοποιηθεί ακόμα και που πρέπει να ικανοποιηθεί και εκείνοι δεν τον ξέρουν. Και έτσι στείνεται στη δυτική πλευρά του Αρείου Πάγου ένας βωμός στον άγνωστο Θεό. Πολλά γύρω-γύρω μας εξηγήσατε και παίρνει τώρα άλλο νόημα. Πάνω σε αυτό που είπατε για τις διαχρονικές ανάγκες του ανθρώπου, άκουσα πρόσφατα μια ομιλία που ανέλεγε το γιατί μας συναρπάζει η τεχνητή νοημοσύνη και κατέληγε ότι στην ουσία ο άνθρωπος αναζητά την παντογνωσία, τη γνώση του μέλλοντος, που είναι πολύ συχνές αναζητήσεις στο AI, τη θεραπεία των προβλημάτων μας και την ασφάλεια που τελικά παρέχει όλη αυτή η γνώση. Συνδέω λοιπόν τις ίδιες αναζητήσεις των ανθρώπων και με μια δική μου εμπειρία που ήρθα μαζί σας στο Μαντίο των Δελφών. Δηλαδή από πολύ αρχαιότατες εποχές βλέπουμε τους ανθρώπους να αναζητούν αυτή την γνώση στο υπερβατικό, το υπερφυσικό. Από διάφορες χώρες μας είχατε πει ότι πηγαίναν στο Μαντίο των Δελφών, όχι μόνο Έλληνες. Επομένως λοιπόν είμαστε πλασμένοι, όπως είπατε, να αναζητούμε το υπερβατικό. Και τελικά η όποια πρόσβαση βλέπουμε ιστορικά είναι ικανή να παρέχει αυτή την ασφάλεια στον άνθρωπο. Ο κάθε άνθρωπος όλων των εποχών, αλλά και σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης, έχει μέσα του και το εκφράζει προς τα έξω του με διάφορους τρόπους μία νοσταλγία. Τη νοσταλγία του χαμένου παράδεισου, τη νοσταλγία της τελείωσης, της ολοκλήρωσης. Και φαίνεται ότι αυτή η νοσταλγία δεν μπορεί να εκπληρωθεί παρά μόνο με την επιστροφή του ανθρώπου στον παράδεισο. Και βλέπει κανείς τον άνθρωπο με διάφορους τρόπους μέσα στους αιώνες να αναζητεί την πλήρωση αυτής της εσωτερικής τελείωσης στην επαφή του με το Θείον, με τη θεότητα. Ρωτάω εσάς συγκεκριμένα, όχι για να αναλύσουμε τα υπαρξιακά, αλλά μέσα από την πορεία της ιστορίας, ότι το βλέπετε σαν μια διαχρονική ανάγκη αυτό στον άνθρωπο, είτε ήταν αιώνες π.Χ., είτε είναι ακόμα και σήμερα μετά το διαφωτισμό, μετά από όλα αυτά που έγιναν, την ανάγκη την διαπιστώνετε ίδια, ας πούμε, εσείς. Ναι, το θέμα είναι ότι η εμφάνιση του ανθρώπου στη γη συνοδεύεται με την εμφάνιση του πολιτισμού και κύριο στοιχείο του πολιτισμού είναι η θρησκευτικότητα. Mm-hmm. Είναι η τάση του ανθρώπου να βρει τον δρόμο προς τον κοσμοποιό, προς εκείνον ο οποίος με μαθηματικό τρόπο έφτιαξε τα πάντα και τα συντηρεί γύρω του. Mm-hmm. Εγώ πιστεύω σε αυτό το προσοκρατικό, σε αυτή την προσοκρατική προσέγγιση. Mm-hmm. Πριν στη συζήτησή μας είπατε κάτι πολύ ενδιαφέρον και για τη μυθολογία που διδάσκεται στα σχολεία και προφανώς έχει και κάποια αξία για να έχουμε ακόμα τις εικόνες, να τις μαθαίνουμε της μυθολογίας. Ποια είναι η συμβολή της στην πορεία του πολιτισμού, της ανθρώπινης σκέψης? Πάρα πολύ σημαντική. Πάρα πολύ σημαντική. Η μυθολογία εισάγει τον άνθρωπο σε αρχές που ο άνθρωπος ακόμα δεν τις κατέχει. Πιστεύω ότι στη μυθολογία θα βρούμε πυρήνες αλήθειας, ιστορίας. Ας πούμε, κοινό σε όλες τις μυθολογίες του κόσμου είναι ο κατακλυσμός. Mm-hmm. Επίσης, κοινό στις μυθολογίες του κόσμου είναι η επαφή του ανθρώπου με όντα τα οποία είναι πέραν του φυσικού, υπερβατικά όντα. Λέει παραδείγματος χάρη στο βιβλίο της Γένεσης, στο 6ο κεφάλαιο, ότι οι ιοί του Θεού κατέβηκαν στη γη, είδαν τις γυναίκες, τις θυγατέρες των ανθρώπων και τους φάνηκαν ελκυστικές και έκαναν μαζί τους παιδιά, τους γίγαντες. Αυτό το πράγμα είναι
ίδιο στη βάση της ελληνικής μυθολογίας. Κατέβηκαν οι θεοί και έκαναν τους ημιθέους μαζί με τους θνητούς. Και αυτό το βλέπουμε σε όλες τις μυθολογίες. Η μυθολογία λέει πράγματα τα οποία απηχούν μια κοινή απότερη αντίληψη του ανθρώπου και τον προετοιμάζουν για μια εποχή ωριμότητας. Για μένα η μυθολογία είναι οι ιστορίες που λέμε στα παιδιά, στα μικρά παιδιά, για να τα προετοιμάσουμε για τον ενήλικο βίο τους. Όταν έρθει ένα μικρό παιδάκι και σου λέει μπαμπά, μαμά, πώς έρχονται τα μωρά, δεν θα ξεκινήσεις να τους εξηγείς πώς έρχονται τα μωρά από την κρεβατοκάμαρα, αλλά δεν θα τους πεις και ψέματα. Θα πρέπει να τους πεις μία ιστορία στο δικό τους επίπεδο, πάνω στην οποία θα χτίσουν αργότερα ανάλογα με την ανάπτυξή τους, για να φτάσουν στην πλήρη αντίληψη του τι συμβαίνει με τα μωρά. Οπότε είναι εικόνες απλές της κατανόησης που προϋπήρχε στους ανθρώπους για να πούνε διαχρονικές αλήθειες, πραγματικότητες με τη μορφή που είναι εύπεπτες και κατανοητές στον κόσμο. Τουλάχιστον αυτό. Τουλάχιστον αυτό. Πιστεύω ότι η μυθολογία παίζει ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο στην εκπαίδευση του ανθρώπου, στη διαπαιδαγώγηση του ανθρώπου. Οι ιστορίες αυτές τον οδηγούν τον άνθρωπο στην αρετή, του δείχνουν ποια είναι η κακία. Ο Ηρακλής στάθηκε λέει μπροστά σε δύο κυρίες, την αρετή και την κακία. Ναι. Και νομίζω ότι η μυθολογία σου παρουσιάζει όλα αυτά τα στοιχεία, η οποία εμπλεκόμενη με το θρύλο έχει αδρά σύνορα με την ιστορία. Δεν ξέρεις πού ξεκινάει τι. Επομένως δεν είναι να μάθουμε μια εξιστόρηση γεγονότων όπως εγώ τουλάχιστον στο σχολείο τα έγραφα, έγινε αυτό και εκείνο, αλλά να δούμε από πίσω ποιες είναι οι αξίες, οι αρετές, οι πραγματικότητες που εκφράζει κάθε ιστορία. Ακριβώς. Είτε μυθολογία είτε πραγματικά βιώματα. Έχετε δει από τις ξεναγήσεις σας κάποιον επισκέπτη να φεύγει αλλαγμένος ή έτσι βαθιά επηρεασμένος από κάποιο σημείο που άκουσε? Νομίζω ότι σε μια βιβλική ξενάγηση συμβαίνει κάτι το οποίο αναμένει ο επισκέπτης να του συμβεί, αλλά δεν είναι σε θέση να το προσδιορίσει. Δεν ξέρει ακριβώς τι μορφή θα έχει. Η σύνδεση των κειμένων με την τρίτη διάσταση, να τα βάλει σε χώρο. Όταν λοιπόν βρίσκεται στο χώρο που τα γεγονότα διαδραματίστηκαν, τότε αυτό λειτουργεί αποκαλυπτικά σε αυτόν. Τον μεταφέρει ακριβώς στα γεγονότα και τον κάνει να νιώσει μάρτυρας των γεγονότων. Μου έχει συμβεί να δω αρχηγούς ομάδων, γκρουπ επισκεπτών στην Κόρινθο να βλέπουν με δέος το βήμα και αυτόματα να συνδέεται όταν τους εξηγηθεί τι ακριβώς ήταν το βήμα στην αρχαιότητα, όλα όσα αναφέρονται στην Καινή Διαθήκη σχετικά με το βήμα, με το ουράνιο βήμα. Και οι άνθρωποι να βρίσκονται σε έκσταση, σε δέος, να τους βλέπεις και να σου λέει μόνο και μόνο το ότι βρίσκομαι μπροστά σε αυτό το μνημείο άξιζε όλο το ταξίδι, όλη η διαδρομή. Δώστε μας έτσι μια ιδέα, μια πρόταση. Τι ήταν το βήμα και τι εννοούσε, ας πούμε, ότι είναι το ουράνιο βήμα, η εξήγηση που δώσατε? Το βήμα είναι η εξέδρα των επισήμων στα ρωμαϊκά χρόνια που υπάρχει στην αγορά και από την οποία οι Ρωμαίοι επίσημοι παρακολουθούν τα δημόσια γεγονότα της αγοράς, της πλατείας. Είναι μια πρακτική η οποία συνεχίζεται μέχρι σήμερα σε χώρες
οι οποίες βασίζονται πάνω στον κλασικό πολιτισμό. Ας πούμε, στις Ηνωμένες Πολιτείες, κάθε 4η Ιουλίου στην Ουάσιγκτον DC στείνεται το βήμα του Αμερικανού Προέδρου. Η εξέδρα πάνω στην οποία στέκεται ο Αμερικανός Πρόεδρος, όπως στο βήμα της Κορίνθου κάποτε στεκότανε ο Ρωμαίος Ανθίπατος, και παρακολουθεί τα γεγονότα. Βεβαίως, στο τέλος της εορτής, πολλές φορές, η εξέχουσα αυτή προσωπικότητα επιβράβευε ανθρώπους οι οποίοι είχαν διαπρέψει στην κοινωνία την ανάλογη. Βέβαια, για τους Ρωμαίους αυτό ήταν κάτι πολύ πιο πεζό. Οι Ρωμαίοι έψαχναν να βρουν ανθρώπους οι οποίοι ηθελημένα ήταν έτοιμοι να γονατίσουν μπροστά τους, και αυτούς τιμούσαν, και αυτούς παρουσίαζαν σαν το μοντέλο του πολίτη που θα ήθελαν για όλους τους υπόλοιπους πολίτες. Τώρα, το πλήθος της αγοράς έπρεπε αυτό να το χειροκροτήσει. Πολλές φορές από το πλήθος έβγαιναν κραυγές απόρριψης, γιατί τους δοσύλλογους τους μισούσαν οι άνθρωποι όλων των εποχών και όλων των πολιτισμών περισσότερο από τους εχθρούς. Σε τέτοιες περιπτώσεις προσήγονταν μπροστά στο βήμα και άνθρωποι οι οποίοι έπρεπε να αποδείξουν ότι δεν είναι εχθροί των Ρωμαίων. Στο δικαστήριο που έχουμε το ποινικό δίκαιο, η ερώτηση πάντοτε ήταν «πες μας για την πράξη σου», για το ποινικό αδίκημα. Μπροστά στο βήμα έπρεπε κάποιος να παρουσιάσει την ταυτότητά του, αν είναι φίλος ή εχθρός της εξουσίας. Και ανάλογα γινότανε και η διαχείρισή του. Στην Καινή Διαθήκη αναφέρεται ότι κάποια μέρα όλοι οι άνθρωποι, ένας ξεχωριστά, θα σταθούν μπροστά στο βήμα του Θεού και θα δείξουν την ταυτότητά τους. Φίλος ή εχθρός. Έτσι λέει ο Απόστολος Παύλος. Και στην προς Ρωμαίους και στη δεύτερη προς Κορινθίους. Και αυτό το πράγμα πολλές φορές γίνεται φοβερά ζωντανό σε έναν επισκέπτη μιας αρχαίας πόλης και στη συγκεκριμένη περίπτωση της αρχαίας Κορίνθου, σε σημείο που ζωντανεύει τα κείμενα της Καινής Διαθήκης τόσο πολύ ώστε ο άνθρωπος αυτός βρίσκεται σε δέος. Μου έχει συμβεί να δω τέτοιες περιπτώσεις. Πολλές. Mm-hmm. Ναι, πολύ ενδιαφέρον. Κλείνοντας, θέλω να γυρίσω στο κεντρικό τίτλο του podcast, που είναι το «Κάτι περισσότερο» της σειράς των podcast. Η ιστορία μας δείχνει ότι ο άνθρωπος θέλει πάντα το κάτι περισσότερο, την εξέλιξη, την ανάπτυξη. Τι προβλέπετε ή τι επιθυμείτε εσείς να είναι το επόμενο για τη γενιά μας και τις επόμενες γενιές? Τι είναι αυτό που λείπει δηλαδή και θα το βλέπατε? Νομίζω ότι ο άνθρωπος μπορεί να προαχθεί και τελικά να ολοκληρωθεί, να τελειωθεί μόνο σε μια ουσιαστική σχέση με τον δημιουργό του. Η ευχή δική μου είναι ο καθένας μας να βρει αυτό το δρόμο που τον οδηγεί στον μέγα μαθηματικό νου, σε εκείνον που μας έφτιαξε, σε εκείνον που μας συντηρεί και σε εκείνον που περιμένει να ανταποκριθούμε στην αγάπη του, την οποία την έδειξε, σύμφωνα με την Καινή Διαθήκη, με τον τραγικότερο τρόπο στο Σταυρό. Κάποιοι άνθρωποι, νομίζω ότι εσείς το παρουσιάσατε σαν εξέλιξη, έχουν στο μυαλό τους ότι είναι οπισθοδρομία ίσως η επαφή με το Θείο, καθώς ο άνθρωπος αναπτύσσεται και τεχνολογικά και σε γνώση και ο αυτός του είναι πιο πλήρης ίσως. Έκανε καλύτερους η τεχνολογία. Πότε ο άνθρωπος θα προοδεύσει? Όταν θα μάθει να συνυπάρχει με τον συνάνθρωπό του. Όταν θα τον συνδέει με τον συνάνθρωπό του ο σύνδεσμος που λέγεται αγάπη. Mm-hmm. Έχουμε πολύ δρόμο
μέχρι εκεί. Δυστυχώς, αν δείτε πίσω στην ιστορία, ο πόλεμος ξεκινάει από την εποχή που οι άνθρωποι έπαιζαν πετροπόλεμο και είχαν τόξα και βέλη και έφτασε σήμερα στα drone, αλλά ποτέ δεν καταργήθηκε. Δεν καταφέραμε τελικά να καταργήσουμε τον πόλεμο, ενώ η διαπίστωσή μας είναι ότι είναι πάρα πολύ κακός. Κακός ο πόλεμος. Πού είναι η πρόοδος μας? Γίναμε περισσότερο άνθρωποι? Το ήθος μας, η αρετή μας, σε ποιο επίπεδο βρίσκεται? Επομένως, έξω από τα ανθρώπινα κατασκευάσματα, μιλάτε για τον άνθρωπο στην εξέλιξή του για να ολοκληρωθεί μέσα. Εξέλιξη. Ο άνθρωπος τότε και μόνο τότε έχει προοδεύσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κώστα.